Πάμε τώρα στην επόμενη ενότητα, ένα κομμάτι σημαντικό. Μιλάμε για το φαινόμενο της διάλυνης οροφής στον εργασιακό χώρο. Είναι κάτι το οποίο σχολίασε και στο χαιρετισμό του κ. Πονάρο. Θα καλέσουμε εδώ στο πάνελ τον ψυχολόγο Αντώνη Καλέτζη, την δικηγόρο Βασιλική Τζελβέ και την εκτεταμένη περιφερειακή σύμβουλο για θέματα ισότητας, άρσης των κοινωνικών ανισοτήτων και των φυλετικών διακρίσεων, την κυρία Αμαλία Βούλγαρη. Καλημέρα σας λοιπόν και από κοντά μας και την κύριο Καλέτζη και την κυρία Τζελβέ και την κυρία Βούλγαρη. Να ξεκινήσετε εσείς και μετά θα πάμε στην κυρία της Συντροφιάς και τον να κλείσουμε τον κύριο Καλέτζη που θέλαμε. Λοιπόν, κυρία Βούλγαρη, θέλω να μου κάνετε ένα πρώτο σχόλιο για τα δικά σας στοιχεία και τη δική σας εμπειρία και μετά να περάσουμε στο κομμάτι των ερωτήσεων. Σας ακούω. Καλημέρα καταρχήν. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω για την τηλεοπτική πρόσκληση τόσο την εφημερίδα Πελοπόννησο όσο και το Ινστιτούτο Μελετών και Ερευνών Δυτικής Ελλάδας. Να πω ένα μεγάλο μπράβο για τη διοργάνωση του σημερινού συνεδρίου που αφορά την ισότητα φύλων. Αν και η αλήθεια είναι ότι θα περίμενα λίγο περισσότερο κόσμο σε τέτοια σημαντικά κοινωνικά ζητήματα. Θέλω να ξεκινήσω με την ισότητα φύλων. Η ισότητα φύλων λοιπόν αποτελεί ένα θεμελιώδες ανθρώπινο δικαίωμα και συστατικό στοιχείο της δημοκρατίας μας, της ειρήνης και της δικαιοσύνης. Τα τελευταία χρόνια μπορώ να πω ότι έχουν γίνει αρκετά σημαντικά βήματα τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη στον αγώνα για την ισότητα, αλλά είναι ακόμα μακρύς ο δρόμος. Οι γυναίκες έχουμε κατορθώσει πάρα πολλά. Δοκιμαστήκαμε σε επαγγέλματα που θεωρούνται κατά βάση νευρικά. Προσπαθήσαμε να ισορροπήσουμε καριέρα και οικογένεια και μπορώ να πω ότι τα καταφέραμε πάρα πολύ καλά. Ακόμα και σε ηγετικές θέσεις έχουμε μάλλον εξαιρετικές επιδόσεις. Ωστόσο, το φαινόμενο αυτό που ακούμε συχνά, το φαινόμενο της γυάλινης οροφής, εξακολουθεί να παραμένει. Θέλω λίγο να πω όμως τι είναι αυτό που ακούμε συχνά, η γυάλινη οροφή. Είναι αυτό το αόρατο εμπόδιο που κλείνει τον δρόμο προς την κορυφή, προς τις θέσεις ηγεσίας του επαγγελματικού χώρου της κάθε γυναίκας. Η κλίμακα υπολογισμού της γυάλινης οροφής αντικατοπτρίζει και το βαθμό δυσκολίας που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες στο να καταλάβουν θέσεις ιεραρχίας, τις οποίες έχουν επί τούτο άντρες συνάδελφοι. Ωστόσο, αυτό που μπορούμε να πούμε ότι η γυάλινη οροφή δεν είναι γυάλινη, μπορεί και να σπάσει. Πώς όμως μπορεί να σπάσει αυτή η γυάλινη οροφή? Αρχικά, πρέπει πρώτα απ' όλα να καταπολεμήσουμε τα έμφυλα στερεότυπα και τις προκαταλήψεις που μας ακολουθούν από την παιδική μας ηλικία. Αυτό δηλαδή που ακούμε συχνά και εμείς, επειδή κατάγομαι από το Λακαρνανία, λένε παράδειγμα πόσα παιδιά έχεις, έχω 2 παιδιά και ένα κορίτσι. Και στενοχωριέμαι ειλικρινά όταν ακούω ακόμα και σήμερα να το λένε. Δηλαδή αυτό το στερεότυπο, αυτή η προκατάληψη που μας ακολουθεί και εμάς, δηλαδή και τη δική μας τη γενιά, το ακούω δηλαδή ακόμα και τώρα και στη δική μας τη γενιά και ειλικρινά στενοχωριέμαι, γιατί η αλήθεια είναι ότι ναι μεν τόσο σαν περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, γιατί υπάρχει ξεχωριστό κομμάτι που είμαι εγώ αντιταλμένη σύμβουλη σε θέματα ισότητας, όσο και στις υπόλοιπες περιφέρειες και στους Δήμους γενικά και στην αυτοδιοίκηση και το κράτος έχει κάνει πολλά σημαντικά βήματα. Υπάρχει το Υπουργείο Οικογένειας και Κοινωνικής Συνοχής. Ακόμα και τώρα δηλαδή υπάρχουν αυτές οι προκαταλήψεις. Πιστεύω ότι αυτό πρέπει να γίνει με την απαραίτητη εκπαίδευση, όχι στη σχολική, στην προσχολική ηλικία. Πρέπει δηλαδή τα παιδιά από τη στιγμή που πηγαίνουν στους παιδικούς σταθμούς, στον Ήπειρο, στο Δημοτικό, να μάθουν την ισότητα των φύλων. Να μάθουν να σέβονται με λίγα λόγια το άλλο φύλο. Και τα αγόρια και τα κορίτσια. Να μην λένε δηλαδή μόνο για ότι τα αγόρια πρέπει να σέβονται τα κορίτσια. Και τα κορίτσια να σέβονται τα αγόρια. Και αυτό βέβαια δεν είναι μόνο το σχολείο. Όλοι ξέρουμε ότι αυτό ξεκινά από το αρχικό κύτταρο που είναι η οικογένεια. Και γι' αυτό λέμε, έχω γράψει πάρα πολλά, απλά δεν θέλω να καταχρηστώ τον χρόνο. Θέλω να πω ότι δεν αρκεί μόνο η προσπάθεια της πολιτείας, της αυτοδιοίκησης, του κράτους. Πρέπει να υπάρχει και ατομική δράση. Πρέπει δηλαδή εμείς οι ίδιοι, οι μανάδες, οι μπαμπάδες, στο σπίτι μας μέσα, να λέμε τόσο στα αγόρια όσο και στα κορίτσια να αγαπάνε και να σέβονται το άλλο φύλο. Να καλλιεργούν δηλαδή στα παιδιά μας συνθήκες ισότητας πάνω απ' όλα. Οπότε, με θέληση, σεβασμό, συμμετοχή, συνεργασία όλων των εμπλεκόμενων φορέων, μπορούμε έτσι να καταφέρουμε
φέρουμε να σπάσουμε τη γυάλινη οροφή. Εδώ θέλω να πω ότι επειδή είμαι εντεταλμένη σύμβουλη σε θέματα ισότητας και την προηγούμενη θητεία με τον Περιφερειάρχη, έχουμε κάνει πάρα πολλές ενημερωτικές δράσεις που αφορούν γυναίκες και παιδιά. Και η αλήθεια είναι ότι έχουν αρχίσει και πιστεύω αφυπνίζονται λίγο. Βέβαια, εγώ ασχολούμαι πάρα πολύ και με τα θέματα ενδοοικογενειακής βίας. Και εδώ θέλω να πω και να τονίζω συνεχώς σε όλες μου τις ομιλίες ότι στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος υπάρχουν δύο πολύ σημαντικοί ξενώνες φιλοξενίας γυναικών, κακοποιημένων γυναικών, όπως επίσης υπάρχουν ένας στο Αγρίνιο και ένας εδώ στην Πάτρα, όπως επίσης υπάρχουν και δύο πολύ καλά συμβουλευτικά κέντρα, τα οποία έχουν νομικούς, ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς και βοηθούν και σε εργασιακή συμβουλευτική γυναίκες που το έχουν ανάγκη και είναι πολύ σημαντικό να ανατρέχουμε στα κέντρα αυτά. Αυτά ήθελα να πω και άλλα πολλά θέλω να πω που αφορούν την ισότητα, αλλά δεν υπάρχει χρόνος. Όχι, δεν μπορείτε να συνεχίσετε, δεν έχουμε χρόνο. Στο πάει βέβαια, εδώ θέλω να πω και επειδή άκουσα πριν και τις προσωπικές εμπειρίες και τα προσωπικά βιώματα των προηγούμενων ομιλητών, θέλω να πω ότι είμαι η μοναδική γυναίκα εγκλεγμένη στη Δευτεροκαρμανία. Πάλι και αυτό έτσι, γιατί το ανέφερε πάλι και η κυρία Ρωτάκη πριν, είναι αυτό που λέμε, ας ψηφίσω τους δυνατούς, άκουγα εγώ, ας ψηφίσω τους δυνατούς τους άντρες, μια γυναίκα θα ψηφίσουμε και εσένα μια γυναίκα. Δηλαδή δεν είναι ωραίο να ακούγεται αυτό. Είναι υποτιμητικό, το είπε εύστοχα. Είναι ακόμα, το είπε πολύ εύστοχα και μου άρεσε. Τι να πω τώρα, δεν ξέρω. Πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια, οι επόμενες γενιές θα σκέφτονται, θέλω μάλλον να πιστεύω, ότι οι επόμενες γενιές, τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας πρώτο Θεός, θα σκέφτονται διαφορετικά. Και σε αυτό θα βοηθήσουμε όλοι εμείς. Ας βάλουμε δηλαδή έτσι ένα λιθαράκι για να τουλάχιστον οι επόμενες γενιές να σκέφτονται λίγο διαφορετικά. Νομίζω ότι αυτές οι μερίδες και οι δράσεις ενημέρωσης βοηθούν. Κινούν σε αυτή την κατεύθυνση. Να δώσουμε το μικρόφωνο στην κυρία Τελβέ να μας κάνει το δικό του σχόλιο σε έναν κλάδο που όπως είπε νωρίτερα και ο Παπαδόπουλος, λέω γυναικοκρατείται και όχι το ανάποδο. Σε έναν κλάδο ο οποίος αθμητικά γυναικοκρατείται, δηλαδή και όχι ουσιαστικά και πρακτικά. Μπορεί να είμαστε, και θα μιλήσω γιατί οι δικηγόροι να είναι γύρω στους 800 στην Πάτρα, όπου να είναι το μεγαλύτερο ποσοστό γυναίκες, αλλά αυτοί που εμφανίζονται στα δικαστήρια, το μεγαλύτερο ποσοστό είναι άντρες και όχι γυναίκες. Αυτή είναι η διαφορά. Βέβαια, εξαρτάται και ο τομέας που ασχολείται ο κάθε δικηγόρος. Εγώ προσωπικά που ασκώ δικηγορία 33 χρόνια, επέλεξα έναν πιο ανδροκρατούμενο, θα έλεγα, ειδικότητα και αυτό είναι το ποινικό. Δηλαδή ασχολούμαι κατά αποκλειστικότητα στο μεγαλύτερο ποσοστό με ποινικές υποθέσεις, εγκληματικές οργανώσεις, ανθρωποκτονίες κτλ. Φυσικά εκεί το ποσοστό των γυναικών, εάν μιλήσουμε για την Πάτρα, αν είμαστε 2-3 πανελλαδικά που να ασχολούνται με ένα, να το πω έτσι σε εισαγωγικά, βαρύ ποινικό, εάν θα είμαστε πανελλαδικά με μια συνεχή παρουσία, το πολύ να είμαστε 100 γυναίκες. Πού οφείλεται αυτό? Εγώ θα ήθελα να πω το εξής. Πέρα το ότι ξεκίνησα τη δικηγορία από το 1991, την πρώτη μου σοβαρή ποινική δίκη την έλαβα στα 27 μου χρόνια. Τότε που ήταν ακόμα πιο ανδροκρατούμενο το επάγγελμα. Είναι θέμα και προσωπικότητας του κάθε ανθρώπου. Σίγουρα κάνεις μια πολύ μεγαλύτερη προσπάθεια στο να αποδείξεις ότι και εσύ ως γυναίκα διαθέτεις το μυαλό για να μπορείς να υπερασπιστείς και να τα πας μια χαρά. Φυσικά, εγώ δεν θέλω να μιλήσω για προσωπικές μου εμπειρίες, θα ήθελα να μιλήσω για το γενικότερο φαινόμενο και για τη γυάλινη οροφή. Η γυάλινη οροφή είναι ένα φαινόμενο που ξεκινάει το 1986
και συγκεκριμένα η εφημερίδα Wall Street Journal είναι αυτή η οποία έθεσε αυτό το φαινόμενο. Όπως πάρα πολύ σωστά είπε και πιο πριν η συνομιλήτριά μου, ότι είναι ένα αόρατο εμπόδιο. Αυτό το αόρατο εμπόδιο είναι η προκατάληψη και η νοοτροπία που έχει ο Έλληνας, ο μέσος Έλληνας, απέναντι στη γυναίκα, αλλά και όχι μόνο απέναντι στη γυναίκα, γιατί έχει και απέναντι και ο άντρας και στο δικό του φύλο πρόβλημα. Αυτά είναι συνυφασμένα μεταξύ τους. Θα ήθελα λοιπόν να πω το εξής, ότι έχει γίνει τεράστια πρόοδος. Έχουμε πλέον γυναίκες οι οποίες επέμεναν, τα κατάφεραν και έσπασαν τη γυάλινη οροφή. Όπως έχουμε την πρόεδρο Δημοκρατίας, την κυρία Σακελαροπούλου, όπως έχουμε και γυναίκες υποψήφιες, βουλευτίνες, υπουργούς κτλ. Οι οποίες και έχουμε και γυναίκες στον επαγγελματικό στίβο, επιστήμονες, επιχειρηματίες, οι οποίες έχουν καταφέρει και έχουν σπάσει τη γυάλινη οροφή. Δεν φτάνει όμως μόνο αυτό, γιατί έχουμε ακόμα μπροστά μας διαδρομή, διότι στον επαγγελματικό χώρο, όταν σπάς τη γυάλινη οροφή μέχρι να φτάσεις σε αυτήν, να τη σπάσεις, θα περάσεις από πολλά στάδια, θα περάσεις από τοξικό περιβάλλον, θα περάσεις από ένα περιβάλλον που στο εργασιακό τοξικό περιβάλλον, θα περάσεις από σεξουαλική παρενόχληση. Δεν λέω ότι αυτό ισχύει σε μεγάλο ποσοστό, λέω ότι τυχόν μπορεί να έχουν αντιμετωπίσει γυναίκες στην πορεία τους για να σπάσουν αυτό που είπαμε πιο πριν, γυάλινη οροφή. Το ότι δεν αντιμετωπίζεται, ενώ στον νόμο αντιμετωπίζεται ισότιμα η γυναίκα, είναι ίδιοι για οι όροι της εργασίας, οι βάσεις εργασίας, δεν διαφοροποιούνται τα νόμιμα δικαιώματα των γυναικών από των ανδρών. Δυστυχώς όμως, η μητρότητα, κάτι που θα το αντιμετωπίσει η γυναίκα στον εργασιακό χώρο, είναι μειονέκτημα για τον εργοδότη, είναι μειονέκτημα για τον ελεύθερο επαγγελματία. Δεν μπορείτε εσείς να έχω αναλάβει μία υπόθεσή σας και να λέω δεν μπορώ να έρθω γιατί γεννάω. Θα πρέπει ήδη να το έχω φροντίσει, ή γιατί θα πρέπει να μείνω 4 μέρες μετά το τοκετό, γιατί εσείς θα πρέπει να λυθεί το θέμα σας. Θα πρέπει λοιπόν να πάτε κάπου αλλού. Υπάρχουν αυτές οι δυσκολίες, αλλά εκείνο το οποίο θα ήθελα να επισημάνω και τελειώνω για να μην κουράζω, είναι και για την έμφυλη βία, που είναι η ενδοοικογενειακή βία, σεξουαλική παρενόχληση, τοξικό εργασιακό περιβάλλον εξαιτίας αυτής, έμφυλη βία, ενδέχεται η γυναίκα να κάνει στον εργασιακό της χώρο παραχωρήσεις με μικρότερο μισθό. Η έμφυλη όμως βία τι αποδεικνύει? Το αόρατο εμπόδιο. Τι αποδεικνύει? Ότι όσο υπάρχει αυτό το αόρατο εμπόδιο, η προκατάληψη και η νοοτροπία ότι η γυναίκα είναι υποδιέστερη, τόσο ακόμα πιο δύσκολα θα σπάει η γυάλινη οροφή. Και τελειώνω. Είναι θέμα παιδείας η αιτία. Όσες ημερίδες και να κάνουμε, όσα συνέδρια και να κάνουμε, εάν δεν χτυπήσουμε το πρόβλημα στην πληγή, που για μένα η πρώτη πληγή ξεκινάει, όπως πολύ σωστά υπόθηκε, από την οικογένεια, θα ήταν καλό αν θα μπορούσαμε να είχαμε σχολή γονέων, ώστε οι γονείς να συμβουλεύονται. Δεν ξέρω αν αυτό θα μπορούσε να γίνει από την περιφέρεια, ένα κονδύλιο ώστε να μαθαίνουν από την αρχή που γεννιούνται τα παιδιά τους το πώς θα πρέπει τα μεγαλώνουν, να μην λέει γιατί εμείς οι γυναίκες είμαστε υπεύθυνες για αυτή την ισότητα, για τους άντρες και για τις γυναίκες που μεγαλώνουμε. Αλλά αυτό όμως κάποιος πρέπει να μας το μάθει. Πρέπει εμείς να μάθουμε οι γυναίκες ως μητέρες, αν όχι μέσα από μια σχολή γονέων, το πώς θα σέβεται μεταξύ τους τα φύλλα. Δεν είμαστε το ίδιο, είμαστε διαφορετικοί. Αλλά τουλάχιστον το σεβασμό θα μπορούσε να υπάρχει μέσα στα σχολεία. Θα μπορούσε να μπει ένα κονδύλιο από την περιφέρεια ή από όποιος είναι αρμόδιος
στο να υπάρχει από το νηπιαγωγείο και στα σχολεία να εκπαιδεύονται και να καλούν και τους γονείς να υπάρχουν ψυχολόγοι στα σχολεία. Μόνο έτσι πιστεύω θα μπορεί να αντιμετωπιστεί στη ρίζα του το πρόβλημα. Σας ευχαριστώ. Ανοίξετε ένα κεφάλαιο πάρα πολύ σημαντικό και ουσιαστικό. Να το δούμε πρακτικά. Να πω λίγο συγγνώμη για τη σχολή γονέων που είπατε. Η περιφέρεια, όσον αφορά την Ατομοκαρνανία, συνεργάζεται τώρα το τελευταίο εξάμηνο με τη Μητρόπολη και έχουμε δημιουργήσει σχολές γονέων και κάνουμε συχνά πυκνά έτσι μαζόξεις. Ναι, το είπατε, γι' αυτό το λέω. Το θέμα είναι να γίνει και εδώ στην Αχαΐα και στην Ηλία. Κάνουμε αυτές τις σχολές γονέων. Υπάρχει. Δηλαδή έρχονται γονείς και λένε να μάθουμε πώς. Θέλουν, ναι, μαζί με τα παιδιά τους έρχονται. Μου έκανε και εμένα μεγάλη εντύπωση. Παρευρέθηκα τώρα πριν ένα μήνα. Ναι, και μετά φάγαμε όλοι μαζί. Γονείς, παιδιά, συζητήσαμε, είπαν τα θέματά τους. Ήρθαν και εκπαιδευτικοί, πολύ σημαντικό αυτό που είπε εδώ η κυρία δικηγόρος, ναι. Οπότε εξέφρασαν τις απόψεις τους και οι γονείς, τα παιδιά έπεσαν, μετά φάγαμε όλοι μαζί. Και αυτό είναι που χρειάζεται, αυτό είναι απαραίτητο. Το όλοι μαζί, αυτό, σαν οικογένεια, όλοι μαζί, είναι πολύ σημαντικό. Γιατί η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, τα τελευταία χρόνια η τεχνολογία, τα κινητά έχει αποξενώσει όλα τα μέλη της οικογένειας. Σωστό αυτό. Συν το σκληρά εργασιακό περιβάλλον που πολλοί γονείς δεν έχουν την άνεση χρόνου να περάσουν χρόνο μετά. Ναι, να πείτε, έχουμε χρόνο να σχολιάσουμε. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν ένα κρατούμενο, θα το δώσουμε και εδώ τον κύριο Καλέτζη μετά, να σχολιάσουμε. Ναι, κάντε ένα σχόλιο. Αυτό είπατε για την οικογένεια, ξεκινούν όλα από εκεί. Ναι. Και στο θέμα του άντρας-γυναίκας, και σε αυτό που λέτε. Εγώ δεν το διαφοροποιώ, μπορεί να είμαστε διαφορετικοί, αλλά και οι άντρες δέχονται βία. Εγώ το λέω και μέσα από την εμπειρία μου στο επάγγελμά μου που έχω ασχοληθεί πολύ με υποθέσεις ενδοοικογενειακής βίας. Που γνωρίζει η έξαρση τελευταία. Μεγάλη έξαρση. Και δεν ξέρω πού οφείλεται. Οφείλεται στον τρόπο με τον οποίο μεγαλώνουν οι οικογένειες στα παιδιά τους. Όταν υπάρχει βία, επειδή έχω υπερασπιστεί ανήλικα, συμμορίες, βία στην οικογένεια, αυτό θα πάρουν. Αυτό δεν μπορεί να το προστατέψει κανένας νόμος. Όταν εγώ υπερασπίζομαι η οικογενειακή βία και 30 μέρες να τον βάλεις μέσα, όταν βγει, αυτό υπάρχει μέσα του. Γι' αυτό, για να μιλήσω πρακτικά, σχολές γονέων. Σχολές γονέων όμως να γίνουν άμεσα, όχι μετά από 10 χρόνια. Και να γίνουν στην περιφέρεια εδώ του νομού μας. Να ενημερωθεί ο κόσμος. Όχι μόνο μέσα από το διαδίκτυο. Υπάρχουν και άνθρωποι που, ξέρω εγώ, δεν έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο. Η κάτω Αχαγιά, όσο έχω περιφέρεια, τόσο πιο πολύ υπάρχουν θέματα προκατάληψης. Όχι ότι δεν υπάρχουν στους μορφωμένους, δεν είναι θέμα με το... Είπατε να ξεκινάνε όλα από την οικογένεια. Από την οικογένεια. Τι πρέπει να κάνει λοιπόν... Και μορφωμένες οικογένειες και μη μορφωμένες. Εδώ είναι οι σχολές γονέων. Δεν πρέπει να υπάρχουν σεμινάρια μορφωτικά, όχι να τα ακούω εγώ, η ψυχολόγος και 5-10 με κάποιες θέσεις. Εγώ τι θέλω, να το ακούσει ο απλός πολίτης. Πώς θα μπει στα σχολεία. Μπορεί η περιφέρεια, έχει κάνει έργο η περιφέρεια. Γι' αυτό απευθύνομαι σε αυτήν, γιατί ξέρω ότι θα ακουστούμε. Μπορεί να γίνει μέσα στα σχολεία, να γίνει ένα πρόγραμμα, ένα μάθημα που να πηγαίνει η περιφέρεια και να ενημερώνει. Δηλαδή να αρχίσουμε στην πράξη. Έχουμε όλοι μας κουραστεί από τη θεωρία. Αλήθεια είναι αυτό που λέτε και πολύ εύκολο. Και να διοριστούν και ψυχολόγοι στα σχολεία. Αυτό με τον ψυχολόγο, το δώσω το λόγο του κ. Καλέτζη λοιπόν. Δεν λέω ότι είναι δικό σας. Εγώ δεν είμαι ψυχολόγος, μην δώσω εδώ το ίδιο Καλέτζη, θα είπατε για τα σχολεία. Θα πω να μπουν σε όλους τους κλάδους, ακόμα δηλαδή πάνε τα παιδιά στον αθλητισμό. Άλλο χάος εκεί πέρα. Πόσα ερωτήματα, γιατί δεν με βάζει να παίζω, γιατί παίζω, γιατί το... Και οι ομάδες θα πρέπει να έχουν ψυχολόγους. Οι ακαδημίες να έχουν ψυχολόγους μόνιμα, να μπορούν και οι προπονητές να περνάνε από σεμινάρια ψυχολογία. Γι' αυτό το λέω, είναι πολύ κομβικό. Ψυχολόγοι θέλουν ψυχολόγοι.
πάω τον ψυχολόγο. Ναι, αλλιώς δεν μπορούμε να σου κάνουμε. Να δώσουμε τον λόγο στον καθήλυνα αρμόδιο, τον κύριο Καμέτζη. Το πάνελ είναι χήμαρος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Απολαμβάνω να υπάρχει διάλογος και αυτή η αλληλεπίδραση. Ψυχολόγοι δεν είναι η λύση. Όχι. Απλά ζούμε σε μια κοινωνία που δυστυχώς η κοινωνία μας είναι μια ζούγκλα και εμείς μαθαίνουμε άλλο εκπαίδευση, άλλο μόρφωση. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει παιδεία μπορεί να κατοικεί πάνω στο βουνό, να είναι στα πρόβατα, αλλά να έχει τόσο σοφία, παιδεία, αγνότητα και γαλήνη. Πολύ ωραία λοιπόν. Αυτό λοιπόν το άκουσα λοιπόν, ξεκίνησαμε λοιπόν και στους προηγούμενους ομιλητές. Έχω κρατήσει σημειώσεις, είχα ετοιμάσει κάτι διαφορετικό να πω. Το πάμε διαφορετικά γιατί μου αρέσει αυτή η αλληλεπίδραση και οι ιστορίες που άκουσα. Είπαμε λοιπόν για τη γυάλινη οροφή. Σαφώς και ακούστηκε πρώτη φορά, δημοσιεύτηκε το 86 σε εφημερίδα. Το 82 όμως έγινε το πρώτο paper, η πρώτη έρευνα. Πήρε 4 χρόνια λοιπόν στους Αμερικάνους να καταλάβουν ότι υπάρχει ανισότητα μεταξύ φύλων και υπάρχει ένα ταβάνι, μια γυάλινη οροφή για την ανέλυξη του κάθε ανθρώπου στον επαγγελματικό τομέα. Αν με ρωτάτε λοιπόν σαν Αντώνη, έτσι, όχι σαν ειδικότης, με ενοχλεί που γράφει ισότητα των φύλων. Γιατί είναι σαν να τονίζουμε ότι ήδη υπάρχει αυτό και λέμε μπράβο. Ισότητα λοιπόν. Ισότητα των ανθρώπων και οτιδήποτε είναι διαφορετικό οφείλουμε να τα αγκαλιάσουμε. Γιατί τυχάνει και εμείς να μην είμαστε αυτό. Και δεν γίνεται να κυνηγάμε κάτι, να κατηγορούμε κάτι το οποίο δεν είναι σαν και εμάς. Όμως, ότι φτάνουμε σε αυτό το σημείο, το συνδυάσω λοιπόν, διάβασα μια έρευνα το 26 Ιουνίου στην Guardian, η οποία λέει ότι βρήκαν ένα απολίθωμα ενός ένα κοριτσάκι 6 ετών, το οποίο φάνηκε, αν και ήταν απολίθωμα 240.000 έτη π.Χ. Ένα κοριτσάκι 6 ετών που είχε αυτισμό λοιπόν. Που σημαίνει λοιπόν ότι η κοινωνία των Neanderthal, δηλαδή για Neanderthal, όχι Homo sapiens, για μας, τη δική μας φυλή, οι Neanderthal, τους κατηγορούμε, είχαν κοινωνία η οποία μπορούσε να στηρίξει με εκείνα τα μέσα ένα παιδάκι το οποίο ήταν αδύναμο. Άρα λοιπόν μιλάμε ότι 242.000 χρόνια πίσω η κοινωνία είχε ανθρώπινη μορφή. Και τώρα λοιπόν είμαστε και λέμε ότι πώς θα φάμε τον άλλον, πώς θα κατηγορήσουμε τον άλλον, ξεχάσαμε να αγαπάμε. Ξεχάσαμε να αγαπάμε τον εαυτό μας, ξεχάσαμε να αγαπάμε τα όνειρά μας. Και αν πάμε τώρα λοιπόν, είπε και ο Προκόπης, αναφέρουμε και τη λέξη οικογένεια. Ρωτήστε 10 παιδιά, 20%, τι θα γίνει όταν μεγαλώσεις, θα σου πούνε δικηγόρος, ποδοσφαιριστής, τι θα πούνε, τι άλλο θα πούνε. Γιατρός. Ποιος θα μου πει θέλω να γίνω ευτυχισμένος που έχω να δώσω και να πάρω συναισθήματα. Έχω να δώσω αγκαλιές και να πάρω. Κανείς. 1, 2, 3. Κύριε Ράγκου, άκουσα λοιπόν μια πολύ ωραία ομιλία που είπατε ότι εγώ έσπασα, λέτε, τη γυάλινη οροφή γιατί στην οικογένειά μου, ο πατέρας μου, πίστεψε σε μένα. Άρα λοιπόν τι μου λέτε, συνδυάζω λοιπόν τώρα την κυρία Ζερβέλ που λέει ότι αν η οικογένεια λοιπόν καταφέρει και δώσει τα εφόδια στα παιδιά, τόσο απλά, τόσο απλοϊκά, το παιδί δεν έχει ταβάνι. Ούτε στα όνειρά του, ούτε να αγαπάει τον εαυτό του. Γιατί οι άνθρωποι οι οποίοι θέτουν όρια στον εαυτό τους, συνήθως είτε κρύβεται μια ασφάλεια, είτε μια αναγνωρίζουν μάλλον που φτάνουν τα όρια τους, είτε κάποιος τους επέβαλε, εσύ θα φτάσεις ως εκεί. Όση ώρα μιλάμε λοιπόν, έχω γράψει 5-6 έρευνες, οι οποίες, φαινόμενα μάλλον, τα οποία περιγράφουν όλα αυτά που λέμε. Παράδειγμα, αυτό που λέει η κυρία Ράγκου που αναφέραμε και της αλλαγής των στάσεων που υπάρχουν, ονομάζεται το φαινόμενο πυγμαλίων. Έρευνα που το συναντάμε το 1999. 2024 έχουμε, ωραία. Είμαστε λοιπόν εκπαιδευμένοι, μορφωμένοι μεταπτυχιακά, διδακτορικά, Έχουμε το ίντερνετ, όλα τα ξέρουμε τώρα από το ίντερνετ. Άρα λοιπόν η σχολή γονέων δεν χρειάζεται. Να το μάθουμε το ίντερνετ. Άρα λοιπόν τι ξεχνούμε, ξεχνούμε λοιπόν την ανθρώπινη αλληλεπίδραση. Ξεχνούμε λοιπόν το πιο απλό συστατικό της ύπαρξής μας. Ότι η αλληλεπίδραση και να εκφράσεις αυτό που είσαι δεν είναι κακό. Και αν κάνεις λάθος, δεν χρειάζεται να δείξουμε το δάχτυλο, ποιος είσαι, τι έκανε. Αγκάλιασε το λάθος του άλλου για να μην το βάζει να κάνεις και εσύ. Ο ένας να ανεβάσει τον άλλον σε μια κοινωνία που είναι ανθρώπινη και να πάψουν πλέον να είμαστε ανθρώπινα βαμπύρ που κατασπαράσουμε τους ανθρώπους. Ένα άλλο λοιπόν, ξεκινήσαμε λοιπόν την ομιλία, ο κ. Μπονάνος ανέφερε το Matilda Effect. Τι είναι αυτό λοιπόν το φαινόμενο, είναι λοιπόν που η επιστημονική κοινότητα δεν σέβεται και δεν δέχεται τις γυναίκες που πετυχάνουν σπουδαίες ανακαλύψεις στο κομμάτι αυτό. Βέβαια, παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια στον κλάδο της ψυχολογίας πιο πολλές γυναίκες είναι, κατά 90%. Πού εστιάζει λοιπόν αυτό, ότι στην υποσυνείδητη λοιπόν, στην ασυνείδητη λοιπόν προκατάληψη των ανθρώπων ότι οι άντρες θα παίξουν με τα αυτοκίνητα και τα κορίτσια με τις κούκλες. Οκ, γιατί να μην μάθει και ένα αγοράκι να φροντίζει ένα παιδάκι μέσα από το παιχνίδι με τις κούκλες.
Γιατί ένα κοριτσάκι να πάρει αυτοκινητάκι, να μάθει και να οδηγάει ή να παίζει. Και μην ξεχνούμε λοιπόν, θα συνδυάσω πάλι με το προηγούμενο πάνελ, τον κύριο που ήταν μηχανικό, συγγνώμη, ξεχνώ το όνομα του. Την κυρία την Αγραπώνη Ξενογιά. Ωραία. Οι οποίες λοιπόν τι κάνανε, καταφέραν λοιπόν και σπάσαν λοιπόν τη γυάλινη οροφή με τι σθένος, με τι ψυχικά αποθέματα δεν γνωρίζουμε. Είπαν εδώ πέρα με καμάρι, σηκωθήκαν και έτσι κάτι εγώ που μου πήρε 20, 30 χρόνια, 10, να καταφέρω να σταθώ στα πόδια μου. Δεν είπαν όμως ότι εγώ έκλαιγα το βράδυ ή μπορεί να είχα πρόβλημα να μιλήσω με τον άνθρωπό μου ή με τον εαυτό μου. Αυτές λοιπόν τα βήματα επιτυχίας του κάθε ανθρώπου τα ξεχνούμε, δεν τα λέμε. Λέμε που έφτασες. Για να φτάσεις όμως, η διαδρομή λοιπόν την ξεχνούμε και τη διαδρομή. Άρα λοιπόν σε μια κοινωνία λοιπόν ανθρωποφάγη, ζούγκλα, που υπάρχουν το διαφορετικό λοιπόν, το κυνηγάμε και βλέπουμε να υπάρχει ανισότητα μεταξύ φύλων. Δυστυχώς με ενοχλεί που βλέπω φύλων, ανισότητα, αλλά είναι πραγματικότητα και παρατηρείται συχνά. Εκπαιδευόμαστε, διαβάζουμε έρευνες. Εδώ πέρα έχω κι άλλα πει, αλλά έχω καταγράψει το χρόνο, συγγνώμη, προκοπή. Δεν έχουμε αυτά τα χρόνια. Θα καταλήξω λοιπόν πάλι σαν το πει η κυρία Τζερβέ. Λέγεται φαινόμενο Πίτερ, το οποίο συνδυάζεται λοιπόν, αναφέρει λοιπόν το φαινόμενο αυτό ότι κάποιες εταιρείες, κάποιοι άνθρωποι προσπαθούν να υφαρπάξουν το 1000% του κάθε ανθρώπου μέχρι να τον εξουθενώσουν και μετά σαν την ήρα από το στάρι τους πετούν. Έτσι λοιπόν είναι και οι γυναίκες. Και αν με ρωτάτε λοιπόν, οι γυναίκες λοιπόν είναι τα θύματα της εποχής. Γιατί? Μητρότητα. Μητρότητα. Η μητρότητα λοιπόν δεν είναι κάτι που τελειώνει στα 4 έτη, πότε πάει το παιδικό. Είναι 24 ώρες, 24 ώρες εργασία. Και δεν σημαίνει λοιπόν κάποιος άνθρωπος, ο οποίος δεν είναι γονέας, δεν σημαίνει ότι δεν είναι πρότυπο για τους άλλους ανθρώπους. Ότι εδώ πέρα καθόμαστε και δικαιολογούμε και λέω, φερθείτε όμορφα. Αν βγω εκεί έξω και βρίσω τον συνάνθρωπο, μου τζώσω επειδή πέρασε το stop ή μου κάνει προσπέραση, είμαι ένα αρνητικό πρότυπο για την κοινωνία. Είμαστε λοιπόν μια κοινωνία η οποία εκπαιδεύτηκε, φοράει smartwatch και social media και φαίνομαστε ωραίοι στα social media, αλλά ξεχνούμε την ανθρώπινη μας φύση και αυτό πραγματικά θα το μιλήσει. Και ξεχνούμε και κάτι άλλο που είπες, σε διακόπτω, αλλά νομίζω ότι έχει ουσία, να είμαστε ευτυχισμένοι, είπες. Απαραίτητο συστατικό. Κακό, ενδεχομένως κακό. Σας διακόπτω, το τελευταίο λοιπόν. Επιτρέψτε μου να τελειώσω. Το τελευταίο φαινόμενο λοιπόν είναι το bystander effect. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Δεν πειράζει, το κάνει ο άλλος. Είμαστε απλοί παρατηρητές παθητικοί που με την παθητικότητά μας ενισχύουμε ένα αρνητικό γεγονός το οποίο συμβαίνει. Πάτησα like, λέει, έκανα καρκινοποίηση. Έκανα το χρέος με την κοινωνία. Όχι, δεν είναι το χρέος αυτό για την κοινωνία. Η κοινωνία είναι ένας ζωντανός οργανισμός και δεν είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει. Έχει όνομα και πόνο. Είμαστε εμείς εδώ, οι γνωστοί μας, οι άγνωστοι. Ένας ζωντανός οργανισμός που οφείλουμε ο ένας να σέβεται τον άλλον. Και ναι, υπάρχει ανισότητα φύλων. Δυστυχώς με ενοχλεί που είμαστε μια κοινωνία που θα έχει αναφέρει εδώ και 40-50 χρόνια τουλάχιστον. Ότι είμαστε όλοι πίσω τουλάχιστον. Και πάλι υπάρχουν διακρίσεις. Λυπάμαι, αλλά φοβάμαι ότι τα επόμενα έτη θα είναι χειρότερα από αυτά τα οποία έχουμε τώρα. Γιατί τι σε κάνει να είσαι απεσιόδοξος? Δημοσίευσα μια έρευνα στο Ευρωπαϊκό Τύπο πριν 10 μέρες. Είχα μιλήσει σε ένα συνέδριο πολιτικής ψυχολογίας του Ηνωμένου Βασιλείου και απλά συνδύασα την περίοδο τη δεκαετία 1920-1930, το οικονομικό κράχ, το πώς είχαν αρχίσει ο κόσμος να μιλάει για έθινα, και το συνδύασα λοιπόν με το COVID την περίοδο 2024. Παρόμοια μοτίβα, τα οποία οδηγούν, αν το δούμε λοιπόν στις εκλογές των τελευταίων 10 ημερών, τι βλέπουμε ακροδεξιά λοιπόν εθνικιστικά κόμματα, ακραίοι, εμείς είμαστε κι άλλοι δεν είναι, να ανεβαίνουν. Τι λοιπόν προβλέπουμε? Δυστυχώς προβλέπω τα επόμενα 10 χρόνια θα είναι η ανθρωποφαγία και στο οτιδήποτε διαφορετικό θα είναι χειρότερο. Άρα λοιπόν, σκίσουμε τα πτυχία μας, πάμε για μπάνιο και αποτύχαμε, δυστυχώς αποτύχαμε. Αν δεν μπορούμε να βάλουμε το στίγμα μας και αν με αυτές τις έρευνες και αυτά τα ευρήματα δεν κάνουμε κάτι τώρα, θα συνεχίσουμε να ηθικολογούμε και να μιλάμε για θεωρίες. Επειδή η κυρία Τζερβέ αυτό με τις σχολές, παράδειγμα, μια πρόταση από εσάς, τι θα μπορούμε να κάνουμε? Φυσικά. Συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό που είπε, ότι έχουμε να δούμε ένα μέλλον θλιβερό. Οι αιτίες όμως πρέπει να τις αναζητήσουμε και να τις λύσουμε. Η φτώχεια,
Είναι βασική αιτία. Συμφωνώ, Κάνω λάθος? Όχι, όχι, συνέχισε. Οικονομικά. Οικονομικά, φτώχεια που Φτώχεια. συγκλονίζει όλους τους άλλους. Συγκλονίζει η φτώχεια, δηλαδή η οικονομική κρίση, η οικονομική ανισότητα που είναι στα δύο άκρα, πλούσιος και φτωχός. Ναι, η φτώχεια είναι παγκόσμια. Η κρίση εννοώ, την οικονομική, είναι ένα, το οποίο σε θλίβει. Άρα, αποτελεί έναν λόγο και η φτώχεια και η οικονομική κρίση στο να γίνουμε ανθρωποφάγοι. Το να βλέπουμε τους ακροδεξιούς να ανεβαίνουν, το να βλέπουμε τη βία. Πέρα από το πιο σημαντικό βέβαια δεν είναι η φτώχεια, αλλά είναι αυτό που είπαμε πιο πριν, το πώς μεγαλώνεις μέσα σε μια οικογένεια. Η φτώχεια όμως αποτελεί βασική αφορμή, θα έλεγα, για να βλέπουμε όλα αυτά. Έχω άδικο σε αυτό. Δεν είναι σημαντικό. Φτώχεια έχουμε στο δυτικό κόσμο. Στα υπόλοιπα 7 δις τι έχουμε? Κίνα, Ινδία, Πακιστάν, Ασία, Αφρική. Εκεί, αν εμείς λέμε τώρα έχουμε το ανεμιστηράκι μας, φοράω παπούτσια. Είχαμε την ευκαιρία, είμαστε το 3% του πληθυσμού του κόσμου που έχουν ευκαιρία να τελειώσει το σχολείο. Και μιλάμε, οικονομική λοιπόν δυσχέρεια με βάση την κοινωνία που ζούμε, το καταλαβαίνω. Αλλά όμως φτώχεια έχουμε, θεωρώ, στις ποιότητες και στις αξίες μας και στην ηθική μας. Αυτές είναι ανύπατες γιατί όμως έχει δει ο κ. Ατζέλοβε. Παίζει ρόλο και η φτώχεια που είναι ανύπατες όμως. Πρόσεξε. Οι αξίες μας είναι ανύπαρκτες. Το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι όλα αυτά για να μην κουράζουμε που είπαμε με σχολές και τα λοιπά και μόρφωση ψυχική. Συμφωνώ. Δεν υπάρχουν αξίες, ευθύνεται και η παιδεία σε αυτό, ευθύνονται και οι οικογένειες. Όμως, δεν μπορώ να αγνοήσω την οικονομική κρίση. Υπό ποια έννοια? Ανάμεσα σε μία γυναίκα και σε έναν άντρα θα προτιμηθεί ο άντρας εργαζόμενος από μένα που έχω τη μητρότητα ή θα είμαι μία γυναίκα που θα έχω ένα παιδί χωρίς γάμο γιατί θα πρέπει να πληρώνει περισσότερα. Άρα λοιπόν η οικονομική κρίση, γιατί τώρα να δούμε και τη ζωή όπως πραγματικά είναι. Δεν λέω ότι βγαίνουμε με τρίπια παπούτσια ή θα αλλήμον να καταλήξουμε και σε αυτό. Που και γι' αυτό ανησυχώ. Έχει και σαν κοινωνία. Αλλά θα έχουμε, ακριβώς. Όμως μπορεί να τα βγάλει εύκολα ένας μισθωτός με 1.000 ευρώ. Δεν μπορεί. Μπορεί αυτός να πάει και να καλύψει τα έξοδα 2 παιδιών. Μπορεί αυτός να πάει να πάει σούπερ μάρκετ, να πάει τα παιδιά φροντιστήρια, να πάει φροντιστήρια, να δώσει λοιπόν δωρεάν φροντιστήρια μέσα στα σχολεία, να βοηθήσουμε. Δωρεάν για τις μητέρες, για τα παιδιά τους, στους γιατρούς και όχι να κλείνουν ένα ραντεβού στο νοσοκομείο, το παιδίατρο και να θέλουν 2 μήνες για να το δει. Ενώ σε χώρες σαν τη Σκανδιναβία, στην Νορβηγία, βλέπει ο παιδίατρος, έχει τη δυνατότητα, έχει την καρτέλα του να το βλέπει 1 φορά την εβδομάδα. Έχουμε τεράστια προβλήματα. Και νομίζω σκανδιναβικά βοηθήστε με εσείς ότι και σε επίπεδο εργασιακό οι μητέρες έχουν πολύ καλύτερο ωράριο, καμία σχέση. άδειες για τα παιδιά. Σου δίνουν και επίδομα. Σου δίνουν και επίδομα. Βέβαια το πήγα αλλού το θέμα, έχει εν μέρη με την ισότητα, αλλά το πήγα λίγο... Αλλά δεν μπορώ να τα παραβλέψω αυτά τα προβλήματα. Τότε γιατί δεν κάναμε κάτι, το 80 και μετά. Θα σας πω γιατί δεν κάναμε. Τώρα πέρασα... Γιατί μας βόλευε να μην κάνουμε. Δεν ξέρω, βοηθήστε με, εγώ είμαι μικρότερος ηλικιακά. Επίσης θα ήθελα να σας πω και εδώ ακόμη ότι ως περιφέρεια, επειδή αναφέρατε πριν τα φροντιστήρια που πάνε τα παιδιά, ο Περιφερειάρχης είχε την φαϊνίδα, θα πω εγώ, την πρωτοβουλία δηλαδή, όσοι δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα και ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες, πληρώνουν τα φροντιστήρια των παιδιών, αρκεί βέβαια να πληρούν κάποια κριτήρια, όχι μόνο τα φροντιστήρια, αλλά και κάποιες δραστηριότητες που θέλει να πάει το παιδί, που δεν μπορούσε μέχρι τώρα να πάει. Έχουμε βρει τρόπο και πληρώνουμε και αυτό το κομμάτι. Κυρία Τζελβέ.
Ναι, αυτό κάνουμε. Άγια οικονομικά αδύναμο. Τώρα και ο απλός μισθωτός οικονομικά αδύναμος. Σωστά. Δεν μπορούμε να πληρώνουμε όλο το. Όχι να γίνουν συγκροτήματα τέτοια. Αυτό μπορεί να γίνει, νομίζω μπορεί να γίνει καλύτερα κεντρικά. Κεντρική κυβέρνηση. Η κεντρική κυβέρνηση. Όπως είδα που έβγαλε. Από ΕΣΠΑ ένα πρόγραμμα. Από ΕΣΠΑ είναι αυτό που κάνουμε τώρα. Από ΕΣΠΑ. Μπορεί να φτιαχτεί φροντιστήριο. Έχει φροντιστήριο, για κοινωνικά ομάδες, έχει για κάποια Εμείς αριθμό ατόμων. στην Ανατολοκαρδανία έχουμε κοινωνικό φροντιστήριο, ναι. Αλλά και από την. Ναι, με εθελοντές. Δεν μπορώ να μιλήσω για το Δήμο Πατέρα. Ναι, okay, Για την περιφέρεια, ναι, μπορώ να πω ότι σε οικονομικά αδύναμους πληρώνουμε τα φροντιστήρια και τις δραστηριότητες των παιδιών, όπως και τα τρόφιμα, αλλά να μην αναφερθώ μόνο στα τρόφιμα. Όλα αυτά που δίνουμε δηλαδή. Έχουμε στην Πάτρα, ναι, με εθελοντές δηλαδή. Το πρόβλημα λοιπόν δεν είναι αυτοί που θα πάνε να ζητήσουν βοήθεια. Είναι αυτοί που μέχρι χθες ήταν μισθωτοί, είχαν το σπίτι τους, τη δουλειά τους, το κύρος, ό,τι είχαν. Ένα παντελόνι. Και τα χάσανε και τρέπονται να πάνε να το πούν. Αυτοί πεινάνε και ζουν ανάμεσά μας. Και δεν ξέρετε αν είμαι και εγώ ένας από αυτούς. Είναι δίπλα μας ο κάθε άνθρωπος. Άρα λοιπόν τι λέμε, φαίνεται μια χαρά αυτός. Επιτυχημένος, σπουδαγμένος, πεινάει. Όχι. Άρα λοιπόν δεν πρέπει όλος να ξεφτελιστεί σε μια κοινωνία που μετράει. Δυστυχώς μετράει τι θα πει ο κόσμος σε κάποια κοινωνία. Τι θα φορέσει ο ένας, τι θα φορέσει ο άλλος. Πώς θα ζητήσει αυτός βοήθεια. Και ναι, από ό,τι θυμάμαι, τα τελευταία 5-6 χρόνια, όχι το 16, το 17 ξεκίνησε νομίζω το κοινωνικό φροντιστήριο με εθελοντές. Υπάρχουν παιδιά που περάσουν στο πανεπιστήμιο πατρών. Παιδιά τα οποία φανταστείτε για να πάει στα προσφυγικά, θυμάμαι είχε ένα, δεν ξέρω αν έχει και στην πλατεία Γεωργίου νομίζω. Μου διαφεύγει, συγγνώμη. Παιδιά τα οποία δεν έχουν τη δυνατότητα. Και δεν χρειάζεται να φτάσει στο σημείο να ζητήσει κάποιο βοήθεια. Μην τώρα ξεφτελίζουμε τον συνάνθρωπο. Μην ξεφτελίζουμε τη γυναίκα να πέσει κάτω. Δηλαδή υπάρχουν παιδικοί σταθμοί που πάνε τα μωρά, τα βρέφη 40-50 ημερών γιατί η γυναίκα θα πάει για δουλειά, γιατί ο εργοδότης θα την διώξει. Αυτοί είμαστε λοιπόν. Για αυτή την κοινωνία μιλάμε. Και αυτό το παιδάκι θα αγαπηθεί. Θα χάσει το πρώτο κλάμα, το πρώτο χάδι του, τη μαμά. Και αυτή να νιώσει την μητρότητά τη. Αυτοί είμαστε λοιπόν. Αποτύχαμε δυστυχώς. Εγώ νομίζω πρέπει και το κομμάτι των ψυχολόγων που είπατε η κυρία Τζελβέ να γίνει πιο ουσιαστικό, να υπάρχουν ψυχολόγοι στα σχολεία, ψυχολόγοι στις επιχειρήσεις, δεν λέω επιχειρήσεις που έχει 5 άτομα, μια επιχείρηση που έχει 50, να υπάρχει μια τακτική παρακολούθηση από ψυχολόγο. Γενικότερα να πει ο ψυχολόγος ότι σε βοηθάει τουλάχιστον αυτούς που θέλουν να πράξουν βοήθεια. Τα προβλήματά τους. Όχι ότι θα τους θεραπεύσει να γίνουν καλύτεροι, είναι άλλο κεφάλαιο. Θα προλάβουν πράγματα όμως. Θα προλάβουμε πράγματα όπως αν υπήρχε και από το νηπιαγωγείο, να υπάρχει ένας παιδοψυχολόγος, έτσι θα αποφεύγαμε τις συμμορίες, τη βία στους ανηλίκους, αυτό που λέμε, την ενδοοικογενειακή, γιατί τα περισσότεροι ζουνε και βιώνουν μέσα στα σπίτια τους, τα παιδάκια, τη βία. Αυτό τώρα το περαιτέρω σχολές γονέων. Το θέμα είναι τι έχεις κάνει στα πρώτα 5 χρόνια της ζωής σου. Με τα γενετικά και προγενετικά. Προγενετικά σχολές γονέων. Έτσι. Προγενετικά. Δεν είμαστε όλοι άξιοι να γίνουμε γονείς. Όχι, όχι. Δεν είμαστε, δεν ήρθαμε σε αυτόν τον κόσμο όλοι. Ναι, αλλά δεν ήρθαμε σε αυτόν τον κόσμο όλοι για να έχουμε παιδιά. Σωστό, αλλά είναι άλλο κεφάλαιο. Αλλά αυτό δεν θα το αγγίξω. Εγώ για αυτό το λόγο να έχουμε προγενετικά, εύστοχα, προγενετικά, σχολές γονέων. Εγώ πιστεύω ότι θα πάνε. Το έχει ανάγκη ο μέσος Έλληνας. Ωραία. Λοιπόν, θέλει να ρωτήσει κάποιος από τους ομιλητές κάτι, νομίζω ακούστηκαν πάρα πολλά και ουσιαστικά. Θέλει κάποιος? Ωραία. Ό,τι θέλετε από πρόταση στην περιφέρεια, είμαστε. Νομίζω είπε μια πρόταση η κυρία Τζελβέ. Να δώσετε προτάσεις, βέβαια. Είμαστε ανοιχτοί στις προτάσεις, βέβαια. Λοιπόν, ευχαριστούμε και την κυρία Τζελβέ για τα όσα μας είπε και την κυρία Βούλγαρη και τον κύριο Καλέτζη για την συζήτηση.